Εμείς θα σε γαμίσουμε Παναθηναϊκέ. Ίδια ηλικία. Ωραία. Από 15 ακόμη λεπτά. Και τους έχουν έτσι και να λένε όλα τα μάτια τους παίζουν και με μια καλή ομάδα σήμερα. Και πάω μετά εγώ λέω κάτι και λέει ποιος που είναι εσύ στα πλέφια και κοιτάει το γιο της αυτή. Σιγάρε κουκλίτσα μου. Σιγάρε κουκλίτσα μου. Δηλαδή άμα θα παίξει δεν τι θα κάνεις. Αντί στα παιδιά του πάω ακόμα σε αστικό. Όχι, δεν τους έχω πάρει. Δεν έχω πατήσει. Παίζουμε ένα, παίζουμε με αυτούς. Ναι ρε φίλε μας. Μαθαίνει αποκλειστικά μνημονικότερα. Τώρα μας έχουν Βλέπω δεν τα κάνουμε στο σπίτι, έχει λεχθεί, θυμίζει λίγο πάρτι, σε κρίνει να είμαστε μνημονικός. Δεν ξέρω πότε έγινε ακριβώς η μάχη του Πετροπούλου. Μα είναι εντάξει για τις